Σοφία, τι κάνεις στον ελεύθερο σου χρόνο? Συνήθως δεν υπάρχει ελεύθερος χρόνος, αλλά όταν καταφέρνω να ξεκλέψω λίγο χρόνο, μου αρέσει να απολαμβάνω τη θάλασσα στην παραλία Σπαπύργου. Ένα όνειρο που θέλεις να κάνεις πραγματικότητα? Να κάνω τον κόσμο μας καλύτερο. Τι θέλεις να γίνεις όταν ήσουν μικρή? Ήθελα να γίνω δικηγόρος. Τι μουσική ακούς? Τα πάντα. Πες μας ένα μέρος που θες να επισκεφτείς σύντομα. Την Κωνσταντινούπολη, την Αγία Σοφιά. Ποιο είναι το πρότυπό σου? Θαυμάζω απεριόριστα τον πρόεδρο του Χαμόγελου του Παιδιού, τον κύριο Γιαννόπουλο, γιατί έχει μετουσιώσει τον πόνο της απώλειας του παιδιού του σε ένα τεράστιο κοινωνικό έργο ανθρωπιάς και αλληλεγγύης. Αν μπορούσες να αλλάξεις ένα πράγμα σε σένα, τι θα ήταν αυτό? Τα κιλά μου. Ποιος είναι ο μεγαλύτερος σου φόβος? Δεν έχω φοβίες, η μοναξιά μονάχα με φοβίζει, γιατί αγαπώ τους ανθρώπους και μ' αρέσει να είμαι πάντα με ανθρώπους που αγαπώ δίπλα μου. Πες μας μια πρόσφατη όμορφη ανάμνησή σου. Πολλές αναμνήσεις μου.